Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας, ραδιοφωνικός σταθμός Βόλου. Ακούτε την πρώτη μας εκπομπή του ραδιοφωνικού σταθμού Βόλου. Εκπέμπουμε στα μεσαία κύματα. Ελληνική ραδιοφωνία. Ένας ιστορικός σταθμός. Δημιούργημα του αυτοδίδακτου βιοτέχνη των ραδιοφώνων Στέντορ Γιώργου Κοντογεωργίου, σημαντικό κεφάλαιο της ιστορίας της ραδιοφωνίας στη χώρα μας. Ο πρώτος περιφερειακός σταθμός του Εθνικού Ιδρύματος Ραδιοφωνίας, δωρεά της κοινωνίας του Βόλου το 48, σύμβολο της πρωτοπορίας της. Ακούτε την εκπομπή Βολιώτες Καλλιτέχνες, εστία ανάδειξης των πνευματικών και καλλιτεχνικών δυνάμεων της περιοχής. Φορέας επιμόρφωσης. Εργαστήριο ραδιοφωνικής εμπειρίας για μαθητές και φοιτητές. Πυλώνας δημοκρατίας μέσα από τη σφαιρική και υπεύθυνη ανάδειξη θεμάτων και προσώπων του τόπου. ραδιοφωνικός σταθμός Βόλου. Θα ακούσετε τώρα, αγαπητοί ακροατές, δημοτική μουσική και τραγούδια. Έρα Βόλου. Ένας από τους 4 πόλους του δικτύου Θεσσαλίας, που μαζί με τους συναδέλφους σε Λάρισα, Τρίκαλα και Καρδίτσα προάγει τη θεσσαλική συνείδηση και ανάγνωση. Έρα Βόλου. Πολιτισμός στην ενημέρωση, ποιότητα στην ψυχαγωγία. Αυτά όλα τελειώνουν σήμερα και τελειώνουν οριστικά. Η κυβέρνηση αποφάσισε να κλείσει την ΕΡΤ. Είμαστε εδώ γιατί η περιφέρεια έχει τη δική της δυναμική, τη δική της ζωή, τη δική της φωνή και το δικαίωμα να την εκφράζει. Είμαστε εδώ γιατί οι πολίτες της περιφέρειας έχουν ίσα δικαιώματα στην αντικειμενική ενημέρωση και στην ποιοτική ψυχαγωγία. Είμαστε εδώ γιατί αυτό νιώθουμε χρέος μας. Γιατί είναι υποχρέωση της πολιτείας, αίτημα της κοινωνίας και δικό μας καθήκον. Έρα Βόλου. Χτες, σήμερα, αύριο.